Κάθε άνθρωπος που έρχεται εδώ για συγκεκριμένο λόγο έχει συγκεκριμένη ενέργεια που λαμβάνει. Έτσι και οι θεοί ήταν άνθρωποι που πήραν συγκεκριμένη εντολή και πήραν δύναμη. Άρα μέσα από τη δύναμη κατευθύναν τους ανθρώπους. Έτσι οι άνθρωποι τη δύναμη τη φοβηθήκαν και δεν μπορούν να την αποδεχτούν. Οπότε μόλις δουν λίγο δύναμη, την πάνε κατευθείαν στο αρνητικό κομμάτι. Όχι, δεν τη θέλω αυτή. Και την κάνουν φόβο. Έτσι ότι δύναμη κι αν έχει ο άνθρωπος, τη φοβάται. Όπως επίσης φοβάται και να είναι και αδύναμος. Γιατί το ένα συγκρούεται με το άλλο. Έτσι γίνεται και η διαφορετικότητα. Αντί να δεχτείς αυτό που είσαι και το πόση δύναμη έχεις, κρίνεις το αδύναμος, υπερβάλλεις το δυνατός και όταν είσαι δυνατός το φοβάσαι. Έτσι οι θεοί τη δύναμη την κάνουν μάχη. Και έτσι έμεινε εδώ αυτή η ενέργεια. Εδώ η περιοχή έχει δύναμη και φόβο. Και αυτό χρειάζεται οι άνθρωποι να το δουν σε όλη τη γη. Η δύναμη που έγινε φόβος και ο άνθρωπος που έγινε αδύναμος. Έτσι ήρθε διαφορετικότητα. Ή θα είσαι άνθρωπος Θεός ή θα είσαι άνθρωπος δαίμονας. Όλα ξεκινάνε από τη δύναμη. Έτσι χρειάζεται να αποδεχτεί ο καθένας το έργο του και τη δύναμη που έχει για να μπορέσει να οδηγηθεί στην αλήθεια. Η αποδοχή είναι ο άμεσος δρόμος. Η αποδοχή είναι αυτή που έχει μέσα τη σοφία του ανθρώπου. Αν δεν δει ο άνθρωπος τη δύναμη του, δεν μπορεί να πάει στην αγάπη. Θα μείνει στην κρίση και στην κοροϊδία για να συντηρεί το φόβο. Ήγγηκε η ώρα της αλλαγής. Όχι ό,τι ήξερες, ναι σε ό,τι θέλεις. Όχι τι θα ήθελες να ήσουν, ναι σε ό,τι θες να είσαι. Η αλήθεια στην πορεία της ζωής. Γι' αυτό και διαχωρίζονται τώρα οι άνθρωποι σε δυνατούς και αδύναμους. Έτσι χρειάζεται να γίνει. Οι αδύναμοι θα αναγνωρίζουν την αδυναμία τους και θα λαμβάνουν δύναμη μέσα από την αναγνώριση. Οι δυνατοί θα αναγνωρίσουν τη δύναμή τους και το φόβο τους. Και ο φόβος είναι αυτός που θα τους οδηγήσει να αποδεχτούν όση δύναμη έχουν. Ό,τι φοβάμαι είναι ό,τι έχω και το φοβάμαι για να μην το έχω. Από εκεί θα ξεκινήσουν οι δυνατοί. Οι αδύναμοι θα ζητήσουν να λάβουν. Δεν έχω δύναμη, έχω όμως ζωή. Και μέσα από τη ζωή αυτή χρειάζεται να λάβω δύναμη. Έτσι ο δυνατός θα συμπορευτεί με τον αδύναμο για να έρθει η ισορροπία στη γη. Αυτός ο φόβος χρειάζεται να φύγει από τους ανθρώπους. Ο φόβος του να είμαι αδύναμος και ο φόβος του να είμαι δυνατός. Αλλαγή της γης, αλλαγή του ανθρώπου, αλλαγή της δύναμης. Έτσι οι 12 θεοί πήραν τη δύναμη και την κάνανε μάχη. Επιβλητικότητα, εκδίκηση και θυμό, πολύ θυμό στους ανθρώπους. Όμως μέσα εκεί κρυβόταν και η σοφία. Και τώρα οι άνθρωποι άρχισαν να κοιτάνε τους 12 θεούς, γιατί θέλουν να βγάλουν από εκεί μέσα τη σοφία. Όμως προσπερνάνε την εκδίκηση και εκεί μέσα χάνονται. Βλέποντας το φως στο τούνελ, χρειάζεται να δουν και το τούνελ. Αν μπουν μέσα εκεί με τη δική τους εκδίκηση θα χαθούν πάλι. Μια επανάληψη. Αν όμως δουν τη σοφία, και δουν και την εκδίκηση, αναζητώντας την εκδίκηση του εαυτού τους, θα λαμβάνουν και θα αφήνουν, θα αναγνωρίζουν και θα αφήνουν για να φτάσουν στη σοφία που κρυβόταν στο 12ο. 12 θεοί, 12 μήνες, 12 ενέργειες, 12 απόστολοι. Στα 12 χρόνια ο Θεός έκανε την αλλαγή
του Κυρίου. Από παιδί άρχισε να γίνεται Κύριος και στα 18 του πήρε τον εαυτό του και έγινε Κύριος του εαυτού του. Μετά από εκεί πάει στην επόμενη διαδρομή του, το έργο του. Έτσι οι άνθρωποι χάνουν το έργο τους. Γιατί δεν γίνονται Κύριοι του εαυτού τους. Αναλαμβάνω σημαίνει ανάληψη ζωής και λαμβάνω το έργο μου. Έτσι και εγώ όταν έλαβα το μήνυμα, ανέλαβα να περπατήσω. Πρώτα την άρνηση, μετά το φόβο, μετά το θυμό και τώρα πάμε αντίστροφα. Όσοι θα θυμώνουν μαζί μου θα περπατάνε. Καθένας με τις επιλογές του. Ή προς το χάσιμο ή προς το δρόμο τους. Όσοι θα με φοβούνται θα μπαίνουν σε επιλογές. Να δουν το δικό τους φόβο και να τον αναγνωρίσουν για το ψέμα και την αλήθεια. Και όσοι με αρνηθούν προχωρήσουν τη ζωή τους μες στην άρνηση. Αυτοί που ζουν και την προστατεύουν αρνιώντας ό,τι έρχεται για να τους απεγκλωβίσει. Τώρα εγώ προχωράω σε απεγκλωβισμούς. Απεγκλωβίζω πόλεις, ψυχές, ανθρώπους για να ανοίξει η δίωδος των ψυχών αυτών που θα φύγουν από τη γη, αυτών που θα απεγκλωβιστούν από τις οντότητες που είναι εγκλωβισμένες για να ξαναγεννηθούν και να απεγκλωβιστούν και οι οντότητες που λαμβάνουν μήνυμα ως εντολή και κάνουν κακό στη γη. Έτσι θα αρχίσει να μειώνεται το κακό στη γη βλέποντας την εκδίκηση για να έρθει η θετικότητα και η γαλήνη αυτή που γεννήθηκε ο άνθρωπος να ζήσει. Ναι στην άρνηση, αρνούμε, ναι και στη θετικότητα, θέλω. Μία προς τη Θεσσαλονίκη, μία κάθετη στην Κατερίνη και μία προς τη Λάρισα. Η Αθήνα λαμβάνει από τους Δελφούς. Οι Δελφοί έχουν ενέργεια στην Αθήνα, στην Πελοπόννησο και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Τα νησιά παίρνουν από τη Δήλο. Έτσι η ενέργεια του φόβου, της δύναμης που άφησαν οι 12 θεοί υπάρχουν σε αυτά τα στοιχεία. Όταν είμαι έτοιμη και λάβω εντολή θα συναντηθώ. Τώρα είμαι έτοιμη για τους απεγκλωβισμούς. Εγώ θέλω. Εγώ το κάνω. Αυτό είναι το έργο. Εγώ είμαι η Χριστίνα Μανουλίδου χωρίς τίτλο. Μόνο με έργο.